Κάθεστε εσείς Πόσο δύο. ώρες τώρα για να κάνουμε αυτή τη μαλακία. Γιάννη, εγώ και δεν τρώγουμε ακόμα και ένα μπάνιο μετά. Πραγματικά δεν θα κάνουμε το 3 ώρες για να κάνουμε βίντεο. Τα μαλλιά δεν θα εννοώ. ανεβάσουμε και ποτέ. Εσείς 5 λεπτά θα κάνετε τα μαλάκια σου. Εμείς θέλουμε και μια μισή ώρα. Να τελειώσουμε, να χτενίσουμε, να τα σπουδαρίσουμε, να σπουδήσουμε, να τα ξεπλύνουμε, να βάλουμε κρέμες στο ένα, το άλλο, δύο πράγματα, να Ελπίζω βάζουμε να το ζωάκια. φαίνομαι. Σιγά μη φαίνεσαι τώρα που θες να γράψουμε με την πίσω κάμερα. Αλμυρό ή γλυκό. Ό,τι Ό,τι φτάσει. πιάσει. Πάρε αυτό που είναι στο πάστο. Α, στρεμπατσαρισμένο. Λοιπόν, mini glazed donut. Είναι κλειστό. Γλέζος. Ας τα ανοίξει η Γεωργία πρώτα. Τα καταμόντιλο. Αυτά πατήθηκαν, άντε. Ελλάδα. Ποια Ελλάδα, μωρέ. Ελλάδα. Είναι πολύ ωραίο. Πού έχεις τέτοιο πράγμα στην Ελλάδα, εσύ. Εγώ να ξαναφάει αυτό, δεν ξέρω πού. Δεν ξέρω. Λοιπόν, 6 στα 10. ωραία. Εσύ. Τα. Γιατί θύμισε και Ελλάδα. Ό,τι μας αρέσει πιο πολύ, βάζω το μια αγωνία για να το φάμε μετά. Νερό. Μισό λεπτό, περίμενε. Βούτσις. Με βάζεις πολύ. Ναι, μην τελειώσει. Οικονομία στο νερό, μην Μην τελειώσει. τα χαλάσει εσύ, θα γίνουμε εδώ πέρα σούργελο γιατί. Ψάρια πάρα πολύ. Το επόμενο είναι αυτό. Γαλοπούλα. Swedish fish. Κλασικό. Τους πούστιδες, 4 ευρώ τα είχε. Μα το μωρό είναι. Κάνουμε διαφυγή. Δεν μ' άρεσαν. Στο τέλος ξέρετε τι βγάζει. Το κοκοράκι από το πανηγύρι. Βαριέμαι. 4,5. 2. 2,5. Σε τι βαθμό να πούμε. Το 10. Α, στο 10 στο 5. Το Το 10. 10 τώρα. Γιατί σε τα βάλαμε 7 και 8. Βαριέμαι. Στα ντονατσάκια τι έβαλες. Μ' άρεσε όλο, αυτό άρεσε. Και εμένα Αυτό μ' είναι άρεσε. βαρετό. Και εγώ θα βάλω ένα solid 9. Μου άρεσε πάρα πολύ. Για snack. Για δεύτερη φορά βαθμολογείς εσύ. Σοκολάτες. Θα ξεράσουμε μετά από αυτό το βίντεο. 4 διαφορετικές. Η πίνατ μου άρεσε. Η πίνατ ωραία. Πού είναι αυτή. Mr. Gooseberry, τι Τι είναι. είναι. Η πίνατ ωραία. Από εδώ. Λοιπόν, η πιο ωραία ήταν η πίνατ. Η πίνατ είναι πολύ Ωραία ωραία. ήταν. Τι είναι, τι είναι. Γιατί θα βάλει dark. Εγώ. Είναι κάτι πολύ Γιατί ωραία. είναι κρίσπη αυτή. Κοίτα, είναι την τέταρτη. Κοίτα, φορά. κοίτα, κοίτα. Πάμε σε κάτι αλμυρό. Άντε να δω. Goldfish. Goldfish. Ω. Είναι ψαράκια. Τέλειο. Είναι λίγο άγευστα. Δεν πέσει η πιάσε το γεύση. Γεύση, Μαρή. Και εσείς δεν νιώθετε τη γεύση στο τέλος. Μια κασερίλα. Άγευστα. Κράκερ, φάρε το 5 έλα. 4. Είναι Τέλεια. γνώστο. The next one is Oreo. Με λεμόνι. Χαμάει. Μάρι κέικ. Α, 8,7. Πολύ. Ωραίο. εγώ θα βάλω ένα... 5. 5. Ένα 7,5. Είναι πολύ νόημα. Αλλά είναι μια γεύση που δεν έχω ξαναφάει σε snack. Ναι, ισχύει ποτέ. Αυτό είναι Κακή. καραμέλες. Καραμέλες κανέλα. Είναι καραμέλες, είναι στοίχη. Ξέρω, δεν έχω ξαναφάει. Είναι χάπι καραμέλα κανέλας. Cinnamon flavor. Στην αρχή είναι ωραία η κανέλα, μετά δεν φέρε νερό, μας και το έχω κάνει όλα. Πα. Εμένα που μου αρέσει η κανέλα, αυτό στο τέλος δεν βγάζει κανέλα, βγάζει σκαντήλα. Water. Τέσσερα. Του. Την άλλη μεριά. Από εδώ Έχουν είναι καλά. μαζευτεί πάρα πολλά από 1, εδώ. 2, 3, 4 και 2 καλά. Twinkies. Τι πατημένα του. Και με κάνει είναι πολύ Twinkies, αλλά... Ναι, δεν μπορώ να πω ότι είναι. Είναι ένα κακό κέικ με κακή αντιγύλη. Είναι ψεύτικο Για φέρε. κέικ. Είναι Έχεις αντιγύλη εδώ. οκ. Μην είσαι όλο δεν είναι αντιγύλη. Δεν γύλιον και Yes. πολύ μας τώρα. Αυτά Στα donuts αλλάζω βαθμολογία. Βάζω 9,5. Λοιπόν, τώρα θα μας πάρει Τώρα σίγουρα. sour candy. Κάποιος. Μπορώ να το. Κοίτα, άμα το βρεις από τη μεριά είναι σακάκι. Πούτσα δηλαδή. Άμα το βρεις από τη μεριά είναι όντως Έπρεπε να κάκτος. το κάνει. Το μόφ τι είναι. Berries. Και το άλλο είναι. Εγώ όσο φτάνει με φαν.
Πολύ νόσημα. Όχι Κάτα πολύ. Μαρίνα από τη Δεν γεύση. είναι νόστιμα. Είναι πίκλα και. Πατατάκι άνητο. πίκλα. Τι, όντως Πίκλα. Ξυδίλα. νερό πίκλας. Είναι που βγάζει αυτό το ξυνούλι. Oh my god. Αυτό το φάω μόνο μου. Δεν το κάνω. Μπράβο, τώρα. Παιδιά, Για να μην τα πάω όλα. Να τα πάω από αυτή τη μεριά. Θα βάζω από εκεί. τώρα θα πει όμως το ποτό. Α. Δεν μ' αρέσει. Δεν θα πιείς. Ήθελα όμως πιο πίσω. Α, δοκίμασε το μέρα. 51 ml. Δεν μου άρεσε. Μα γιατί. Έχεις τα 10. Απέσια. 4. Δεν μου άρεσε. Έχει γεύση απέσια. Θα φάμε Pop-tart. Pop Tarts με γεύση S'mores. s'mores. Τεράστια. Βάλτε. Ωραίο. 6. Ωραία, ωραία. Έτσι. Nerds. Πήραμε και νερ. Yes. What is this? Ξέρω, είναι Μπίλτσα. μπιλίτσα. Μυρίζουν πολύ ωραία. Όμοιο. Όχι εδώ. Στην Ελλάδα το βατόμουρο που ήταν έτσι με μπίλιτσες γύρω-γύρω. Απλά δεν έχουν την ίδια γεύση. Δίκιο. Η υφή της είναι σαν τα βατόμουρα της Ελλάδα και στην Ελλάδα. Πολύ καλό. 8. Ωραίο, ήταν πολύ νόστιμο. Μου άρεσε εμένα. Να μιλά. 8,5. Ναι. Τα πιο διάς Ωχ, χαριτάκια σιγά τη μαλακία τα του έχουν δοκιμάσει όλοι. πλανήτη. Flaming hot. Πάει. Η μούλα. Με ρωτάς 5, τώρα. 6. Τόσο. Πολύ νομίζω καλό. Και φτηνά ήταν. Πολύ. Για να το πω εγώ το τρόπο. Πολύ καυτό. Αλλά πολύ καλό. Water. Τι είχε μέσα, Dr. Pepper είχε. Pop Tarts. Όχι πάλι βόπτα. Πόσα μπόμπα έχεις φέρει. Με γεύση cherry, blueberry και strawberry. Κόψε το μισό από αυτό. Α, και εμένα γλώσσα μου ακόμα και. Και εγώ μετά έμαθα ότι αυτά τα κάνουν κάτω ζεσταίνεις και λέω γιατί το πέταξε. Ouch. Δεν δάχτυλα μου στο κοινό, παιδιά, το μεγάλο και πολλά. Πω. Θέλω να είμαστε συντονισμένοι. Μαύρη. Με μαύρη, κύριε να δούμε. Είναι το σεφ εδώ. Έλα. Έχω χτυπήσει. Πού τα άφησες, έτσι, μάτι. Έχω χτυπήσει. Πάρα πολύ γλυκό, ξέρω, δεν μπορώ τόσο γλυκό. Μ' άρεσε, οχτάρι. Πρέπει με τις πίτες. Τι ζητιανεύεις, Νερό. έχει πέσει το κρού. Τι θα κάνουμε, δεν έχουμε άλλο. Tarts, s'mores. Όχι άλλα. American επίσης. American Oreo birthday cake flavor. Άρα πάμε και αυτό να αδειάσουμε. Εγώ πήγα. Αχ, το ξέχασα, συγγνώμη. Βοηθάς πάρα πολύ, λέει. Όχι, άλλα. Δες και εκείνα όλα θα τα Όλα φας. τα όποια είναι, όλα τα τρώω τώρα. Πάρα πολύ. Ωραία. Το bagel με birthday cake. Φέρτε λίγο. Μυρίζει όντως σαν το bagel. Oh my god. Δεν έχει γεύση το bagel όμως. 25.000 ευρώ χάσαν αυτή. Εμείς να δεις. Γιατί? Δεν έχει μεγάλη διαφορά από την άλλη χώρα. Κρίμα. Και είχα βάλει τις επίδεσμες αυτό. Και εγώ έλεγα μόδο και αυτό το άφησα τέλος. Ωχ. Μμμ.